σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ τους προς το υπερβολικά αγαπημένο μου άλμπουμ τους. Ήρθε η ώρα για το βίντεο που θα σου παρουσιάσω τα live albums μίας από τις μεγαλύτερες μπάντες της ιστορίας της rock μουσικής. Και φυσικά δεν είναι άλλη από τους Deep Purple, που το έχω δηλώσει και επανειλημμένος βέβαια σε προηγούμενα βίντεο. Είναι μία από τις τρεις πιο αγαπημένες μου μπάντες ever. Λοιπόν, για να ξεκαθαρίσω από την αρχή, οι Deep Purple έχουν κυκλοφορήσει άπειρα live albums. Κάποια από αυτά είναι επίσημες κυκλοφορίες, τα περισσότερα όμως από αυτά είναι κάτι σαν επίσημα bootlegs. Δεν τα έχω όλα στη διάθεσή μου. Δεν τα έχω ακούσει όλα και εδώ που τα λέμε δεν έχω και τη διάθεση να κάτσω να τα ακούσω όλα, γιατί είναι πραγματικά πάρα πολλά. Ειδικά την περίοδο που ήταν η κιθαρίστας ο Steve Morse, η μπάντα κυκλοφόρησε ένα σωρό live albums, οπότε θα περιοριστώ κυρίως σε αυτά που ήταν κάτι σαν επίσημες κυκλοφορίες. Θα παρεμβάλλω κάποια σχόλια για κάποια άλλα και θα δούμε στο τέλος ποιο θα είναι το αποτέλεσμα που θα βγει. Λοιπόν, τα studio albums είναι studio albums. Εκεί ό,τι και να κάνει η μπάντα, υπάρχουν οι μηχανικοί του ήχου, υπάρχουν αυτοί που κάνουν τις μίξεις, υπάρχουν αυτοί που κάνουν διάφορα έτσι τέλος πάντων για να ωρεοποιήσουν το τελικό αποτέλεσμα. Στα live όμως καταλαβαίνεις περισσότερο ποιος είναι ο Ritchie Blackmore και ποιος είναι ο Steve Morse. Στα live είναι που καταλαβαίνεις ποιος είναι ο Ian Gillan και ποιος είναι ο David Coverdale, ποιος είναι ο Lord και ποιος είναι ο Airy. Εμένα βέβαια σκοπός μου στο συγκεκριμένο βίντεο δεν είναι να πω ποιος είναι ο καλύτερος. Προφανώς, όπως και σε κάθε βίντεο, θα πω την άποψή μου και το πώς λαμβάνω εγώ το κάθε live που έχει κυκλοφορήσει η μπάντα. Από εκεί και πέρα, κριτήριο για την κατάταξη των άλμπουμ θα ήταν το κατά πόσο, αν θα ήμουν εγώ μέσα στο κάθε live, θα είχα περάσει φυσικά καλά σε σχέση με τις εκτελέσεις των κομματιών, με την set list, αν θα είχα διασκεδάσει και αν θα είχα ευχαριστηθεί την εν λόγω συναυλία εννοείται, και κατά πόσο εξακολουθώ να απολαμβάνω το συγκεκριμένο live βάζοντάς το να παίξει είτε στο pick-up είτε στο CD player, είτε ολόκληρο είτε φυσικά κομμάτια από αυτό το live. Σκληρή κατά κάποιο τρόπο η δουλειά του να κάτσω να ξανακούσω και να ξαναθυμηθώ τα περισσότερα από αυτά τα live, γιατί εδώ που τα λέμε οι Deep Purple είναι ακόμη φυσικά μια μπάντα οι οποίοι είχαν την τύχη ή την κατάρα, ας το πούμε έτσι, να έχουν στο πλωστάσιο τους τραγούδια που δεν γινόταν να μην παιχτούν σε κάθε live. Black Knight, Speed King, Child in Time, Strange Kind of Woman, Smoke on the Water, Highway Star, Space Tracking, όλα αυτά τα τραγούδια σχεδόν επαναλαμβάνονται σχεδόν σε όλα τα live τους. Πάμε όμως να δούμε τα κατά την άποψή μου αντιπροσωπευτικότερα live. Έχω προκρίνει ως καλύτερα ή και ως χειρότερα ή για τα οποία υπάρχει κάποιο σχόλιο άξιο λόγου. Και ξεκινάω με το μακράν χειρότερο live που έχω ακούσει ποτέ κάτω από το όνομα Deep Purple και δεν είναι άλλο από το Last Concert in Japan. Λοιπόν, Mark IV, Tommy Bolin, Glenn Hughes, David Coverdale, John Lord, Ian Pace. Sorry, αλλά έτσι κι αλλιώς η Mark IV δεν είναι το my cup of tea των Deep Purple. Παίζει να είναι και η χειρότερη μου line-up, χωρίς να το έχω φιλοσοφήσει κιόλας τόσο πολύ το θέμα. Τελευταίο live πριν από την πρώτη διάλυση του group, εξάλλου το λέει και ο τίτλος του album. Εντελώς άκυρο το set list. Τα τρία τραγούδια της Mark II που παίζει εδώ η μπάντα είναι μακράν τα χειρότερα, Smoke on the Water, Woman from Tokyo και Highway Star, που έχω ακούσει ποτέ live. Το εντελώς Funky Love Child δεν μου αρέσει καθόλου. Με όλο το σεβασμό προς τον Tommy Bolin, ο οποίος έφυγε παιδάκι ακόμα από τη ζωή, αλλά το Wild Dogs απλά δεν είναι Deep Purple. Και αν προσθέσεις και τα καραγκιοζηλίκια του Coverdale που καθ' όλη τη διάρκεια του live κράζει λες και είναι χιμπατζής, τότε νομίζω ότι δικαιωματικά στο Last Concert in Japan ανήκει ο τίτλος του χειρότερου live κάτω από το όνομα Deep Purple. Ό,τι καλύτερο βρίσκω εδώ είναι το You Keep On Moving, που έτσι κι αλλιώς είναι το καλύτερο τραγούδι της Mark IV.
το γεγονός ότι John Lord και Ian Pace ως οι κλασικοί στρατιώτες του group εκείνα τα χρόνια είναι απλά συγκλονιστικοί, στέκονται απίστευτα στο ύψος τους και στη μεγαλύτερη διάρκεια του συγκεκριμένου live εγώ προσωπικά έχω την αίσθηση ότι το κρατάνε μόνοι τους. Λοιπόν, ένα άλλο live που υπάρχει της Mark IV είναι το Live in Long Beach του 1976. Δεν το έχω σε κάποιο μέσο, το έχω ακούσει όμως από το YouTube. Είναι λίγο καλύτερο σε σχέση με το Last Concert in Japan. Κρίνω ότι είναι πολύ light για live τον Deep Purple και εδώ που τα λέμε δεν μπορώ να ακούω και τον Glenn Hughes που όσο και αν τον λατρεύω δεν μπορώ να τον ακούω να τραγουδάει Georgia on my mind σε μια συναυλία των Deep Purple. Λοιπόν, Deep Purple in Concert with the London Symphony Orchestra του 2000, από τα πιο ιδιαίτερα live και αυτό γιατί το μεγαλύτερο μέρος του πρώτου CD υπάρχουν κάποια τραγούδια από προσωπικά άλμπουμς του John Lord, του Ian Gillan, του Roger Glover, τον Gillan και Glover, τον Dixie Dregs της προηγούμενης μπάντας του Steve Morse και με αρκετούς προσκεκλημένους στα lead vocals, με πρώτο και καλύτερο τον τεράστιο Ronnie James 2 και την Sam Brown. Για να πω τη μαύρη μου αλήθεια, αν και κάποια από αυτά τα τραγουδάκια έχουν αρκετό συναίσθημα, τα περισσότερα από αυτά μου είναι σε γενικές γραμμές αδιάφορα. Από τα τελευταία κομμάτια του πρώτου CD και ολόκληρο το δεύτερο είναι αμιγώς Deep Purple υλικό. Υπάρχουν κάποια classics όπως τα Ring That Neck, Pictures of Home και Smoke on the Water με τη συμφωνική να έχει μουσικά τον πρώτο λόγο. Υπάρχει μια νεότερη αρκετά ενδιαφέρουσα εκτέλεση ολόκληρου του Concerto for Group and Orchestra και κάποια από τα πιο καινούργια τραγούδια της Steve Morse era δηλαδή, που είναι και αυτά που μου αρέσουν και πολύ περισσότερο στο set. Και μάλιστα το Ted the Mechanic είναι το καλύτερο Ted the Mechanic live. Το Watching the Sky επίσης το καλύτερο Watching the Sky live που έχω ακούσει και το Sometimes I Feel Like Screaming βέβαια, το οποίο επίσης είναι ένα από τα καλύτερα Sometimes I Feel Like Screaming live που έχω ακούσει ποτέ. Live at Montreux του 2006 που κυκλοφόρησε το 2007 στα πλαίσια της προώθησης του άλμπουμ Rapture of the Deep, ενός άλμπουμ που ομολογώ ότι δεν του είχα δώσει την κατάλληλη σημασία τότε που είχε κυκλοφορήσει. Το συγκεκριμένο live είναι σχετικά λειψό σε σχέση με ολόκληρη τη συναυλία που έδωσαν τότε στο Μοντρέ στις 15 Εβδόμου του 2006 και παρότι είναι ένα αρκετά ζωντανό και διασκεδαστικό live με μια πολύ καλή εισαγωγή, το Pictures of Home, κατά τα άλλα όμως με τετριμένα μέτριες εκτελέσεις των υπόλοιπων classics της Mark II. Εκεί που πάνε να μας φτιάξουν και λίγο με το Perfect Strangers το παρατάνε και παίζουν το Space Tracking. Κατά τα άλλα ο Ian τραγουδάει ώρες κάτι ακαταλαβίστικα, αλλά είναι και το μόνο live στο οποίο ακούμε ζωντανά την υπερκομματάρα Kiss Tomorrow Goodbye. Yes, I piss in the water, burn down the trees, watch as the creatures fall to their knees. Κάποια άλλα tracks από το Rapture of the Deep όπως το ομώνυμο, το Money Talks και το αρκετά συμπαθητικό Things I've Never Said, το οποίο έχει μείνει outtake από το συγκεκριμένο άλμπουμ. Λοιπόν, αν θα έπρεπε να χαρακτηρίσω το Scandinavian Nights με μία μόνο λέξη θα έλεγα ότι είναι το πιο controversial live. Είμαστε στη Στοκχόλμη στις 12 Νοεμβρίου του 1970, το Deep Purple in Rock είναι ήδη φρέσκο στα δισκάδικα από τον Ιούνιο του ίδιου έτους και όσα κομμάτια του καταπληκτικού αυτού άλμπουμ υπάρχουν μέσα στο Scandinavian Nights είναι εκπληκτικά παιγμένα. Speed King, Into the Fire, Child in Time και το Black Knight βέβαια που ξέρουμε ότι δεν συμπεριλήφθηκε στην αρχική έκδοση του In Rock. Από εκεί και πέρα έχουμε μια απολαυστική εκτέλεση, μια διασκευή του Painted Black των Rolling Stones βέβαια. Έχουμε όμως και δύο live standards της εποχής εκείνης, κληρονομιά από την Mark I, το Ring That Neck, το οποίο καταλαμβάνει ολόκληρη την πρώτη πλευρά και διαρκεί 32 λεπτά αν έχεις το Θεό σου, και το Mandrake Root, το οποίο καταλαμβάνει ολόκληρη την τρίτη πλευρά και διαρκεί και αυτό κοντά στη μισή ώρα. Έχω την αίσθηση ότι δεν πρέπει να υπάρχει fan του group που να έχει ακούσει τις συγκεκριμένες πλευρές πάνω από μία άντε δύο φορές, γιατί
Όπως και να το κάνουμε, τα solo που παίζουν Ritchie Blackmore, John Lord και Ian Pace είναι πραγματικά εξαντλητικά έως κουραστικά. Βέβαια αυτό γίνεται γιατί το οπλοστάσιο της μπάντας εκείνη την εποχή ήταν ακόμα σχετικά άδειο, γι' αυτό και χρησιμοποιούσε τα δύο συγκεκριμένα κομμάτια πάνω στα οποία αυτοσχεδίαζαν μάλιστα και πάρα πολύ, ώστε να γεμίζει το set list. Από τη στιγμή όμως που κυκλοφόρησε το Fireball και το set list γέμιζε με το Strange Kind of Woman και το The Mule, και πολύ περισσότερο όταν κυκλοφόρησε και το Machine Head με τα Lazy και Space Tracking, τότε αυτά τα κομμάτια της Mark I εγκαταλείφθηκαν τελείως από τα lives. Μεικτό Mark I, Mark II, collage live ηχογραφήσεων από αρκετές επισκέψεις του group στα στούντιο του μεγαλύτερου βρετανικού καναλιού κατά το διάστημα 1968-1970 στα πλαίσια της γνωστής σειράς BBC Sessions. Live men, χωρίς κοινό δε, διπλό CD το set, το πρώτο Mark I, το δεύτερο Mark II. Αρχικά τιμή και δόξα στη Mark I, γιατί αν δεν υπήρχε αυτή, ποιος ξέρει αν η μπάντα θα εξελισσόταν στο μετέπειτα μεγαθύριο. Εδώ στο πρώτο συντάκι ένα απίστευτα απολαυστικό σετ από τα greatest hits κατά κάποιο τρόπο της Mark I περίοδου, στο γνωστό boogie rock, psychedelic rock της με όλα τα classics της, εξαιρετικές εκτελέσεις εδώ, τα Hush, One More Rainy Day, Emaretta, Ring That Neck, La Lena, την απίστευτη αυτή κομματάρα, το La Lena, το Painter, αλλά και με κάποια άλλα σχετικά πιο αδιάφορα κομμάτια όπως τα Hey Bop, Rebop και τις διασκευές τα Help και τα Hey Joe, που εμένα έτσι και αλλιώς δεν μου αρέσουν ιδιαίτερα, ακόμη και τα πρωτότυπα τα τραγούδια. Το υλικό του δεύτερου CD που υπάρχει εδώ της Mark I είναι φυσικά εξίσου εξαιρετικό, φυσικά πολύ καλύτερο και απολαυστικό σε σχέση με τις Mark I. Από μικρή ως Mark II φαινόντουσαν ότι θα μεγαλουργήσουν. Το υλικό είναι σχεδόν ολόκληρο από το Deep Purple Rock και κάποια από τα outtakes του. Επίσης υπάρχει ένα κομμάτι που λέγεται Ricochet, το οποίο εγκαταλείφθηκε στην πορεία γιατί έχω την εντύπωση ότι μοιάζει πάρα πολύ με το Speed King. Το Speed King υπάρχει εδώ στην κατά κάποιο τρόπο πιο πιάνο εκτέλεσή του, και φυσικά όλα τα υπόλοιπα τραγούδια από το In Rock είναι πραγματικά εξαιρετικά δοσμένα, ιδιαίτερα τα Into the Fire, το Bloodsucker και το ποιο είναι το άλλο ρε παιδιά, το Hard Loving Man. Κανείς δεν είναι τέλειος, ούτε η Deep Purple είναι τέλειη, ούτε ο Ian Gillan είναι τέλειος, τον οποίο τον έχει πιάσει μια κατάσχετη λογοδιάρκεια καθ' όλη τη διάρκεια σχεδόν του set, και φυσικά πολύ περισσότερο δεν είμαι και εγώ τέλειος, ο οποίος το συγκεκριμένο live το είχα ευχαριστηθεί αρκετά την εποχή που είχε κυκλοφορήσει. Πρόκειται για ένα collage live ηχογραφήσεων από την tour που ακολούθησε την κυκλοφορία του αρκετά καλού The House of Blue Light, που κυκλοφόρησε το 1987 και από το οποίο εδώ υπάρχουν όμως μόνο τα Hard Loving Woman και Bad Attitude. Υπάρχουν τα Perfect Strangers και Knocking at Your Back Door από το ακριβώς προηγούμενο άλμπουμ του House of Blue Light, από το Perfect Strangers, που είχαν κάνει την εκοφαντική επιστροφή τους 3 χρόνια πιο πριν, και υπάρχουν και σχεδόν όλα τα classics της πρώτης περίοδου της Mark II σε κάπως φουριόζικες και όχι στις καλύτερες των εκτελέσεων. Ένα ικανοποιητικό άλμπουμ, προφανώς και όχι από τα καλύτερα live τους, ενώ ως κερασάκι στην tour έχουμε και μια πολύ όμορφη bonus επανεκτέλεση του κλασικού hit της Mark I του Hush, προφανώς με την Mark II και τον Ian Gillan στα φωνητικά. Come Hell or High Water. Λοιπόν, είμαστε προς τα τέλη του 1993, η θρυλική Mark II ξεψυχάει για τρίτη φορά. Οι λόγοι γνωστοί, η κόντρα μεταξύ Ian Gillan και Ritchie Blackmore δείχνει ότι είναι αξεπέραστη, και εν μέσω της The Battle Rages On Tour ο Ritchie Blackmore θα εγκαταλείψει για δεύτερη φορά το ίδιο του το δημιούργημα, θα αφήσει σύξυλη την μπάντα
και ο Τζο Σατριάνι θα είναι αυτός με τον οποίο θα ολοκληρώσει την tour το group. Τώρα, αν δεν υπήρχαν όλες οι προηγούμενες σύντριγγες, προσωπικά θα έλεγα ότι πρόκειται για ένα καταπληκτικό live και θα ήθελα πραγματικά σαν τρελός να ήμουν μέσα είτε στο Hans Martin Schleyer Halle της Στουτγκάρδης είτε στη National Exhibition Center του Birmingham, από όπου και τα live αποσπάσματα που υπάρχουν εδώ μέσα και που μοιραία ήταν και από τις τελευταίες live εμφανίσεις της Mark II. Το Made in Europe του 1976, με τη μορφή που το ξέρουμε όλα τα χρόνια, είναι ένα μονό άλμπουμ, η διάρκεια του είναι γύρω στα 45 λεπτά, 5 κομμάτια συνολικά, 2 από το Burn, από το εξαιρετικό Burn και 3 από το πολύ μετριότερο Stormbringer. Καθαρό Mark III, δηλαδή το set list, μια πάρα πολύ τίμια πράξη. Χρονικά είναι το πρώτο live της Mark III που είδε το φως της δημοσιότητας, κυκλοφόρησε σε βινίλιο προς τα τέλη του 1976 και αφού η μπάντα είχε ήδη διαλυθεί. Είναι το απάβγασμα 3 συναυλιών που έδωσε το group στα πλαίσια της ευρωπαϊκής της περιοδίας στις 4, 5 και 7 Απριλίου του 1975 στο Γκράτς της Αυστρίας, Saarbrücken της Γερμανίας και στο Παρίσι αντίστοιχα. Είμαστε δηλαδή στη φάση πολύ λίγους μήνες πριν ο Ρίτσι εγκαταλείψει για πρώτη φορά το group. Εξαιρετικά decent live που σε σχέση με το κάθε ένα από τα οποία προέκυψε όμως είναι σχετικά φτωχό, γιατί έχουν κοπεί τα Smoke on the Water, Space Tracking και Highway Star, κάποια από τα classics της Mark II δηλαδή που έπαιζε εκείνη την εποχή η μπάντα. Κακώς για μένα, αλλά δεν έχει και πολύ σημασία, γιατί θα μπορούσε άνετα να έχει γεμίσει το set με κάποια από τα εξαιρετικά κομμάτια από το Burn. Οι 3 συναυλίες από τις οποίες προέκυψε το Made in Europe είναι πάρα πολύ δυνατές, απίστευτη η ενέργεια του group, εξαιρετικές συμφωνητικές αρμονίες μεταξύ David Coverdale και Glenn Hughes που είχαν δέσει πάρα πολύ καλά μεταξύ τους, ενώ Blackmore, Lord και Pace με τους πάντα ενδιαφέροντες και μερικές φορές απρόβλεπτους αυτοσχεδιασμούς τους. Αναμφισβήτητα η Mark III ήταν μια πάρα πολύ δυνατή εκδοχή της μπάντας. Live at the Olympia 96 είναι το πρώτο live της Steve Morse Era που είδε το φως της δημοσιότητας. Ηχογραφήθηκε στο Music Hall Olympia του Παρισιού στις 17 Ιουνίου του 1996 κατά τη διάρκεια της Perpendicular Tour. Εξαιρετικό το set, βασισμένο σε ένα από τα καλύτερα, αν όχι το καλύτερο άλμπουμ της Steve Morse Era, το Perpendicular, από το οποίο υπάρχουν πάρα πολλά κομμάτια εδώ μέσα. Το Ted the Mechanic, το Cascades, I'm Not Your Lover, το Sometimes I Feel Like Screaming που είναι ένα από τα καλύτερα τραγούδια της Steve Morse Era. Το Perpendicular Walls και το Rosa's Cantina. Επίσης πολύ Machine Head στο set, εδώ εκτός των Never Before, Lazy και Space Tracking, με ένα καταπληκτικό Maybe αμελείο με παραλυρηματικό σόλο στην κιθάρα από τον Steve Morse, αλλά και με ένα πολύ μέτριο When a Blind Man Cries. Επίσης Fireball και No One Came από το album Fireball. Πολύ μεγάλη ιδιαιτερότητα του συγκεκριμένου live είναι τα πνευστά που παίζει μια τριάδα Γάλλων μουσικών στα Cascades, No One Came, The Perpendicular Waltz και Highway Star, και που τους ταιριάζουν και πάρα πολύ μάλιστα. Διακρίνω Ian Gillan και John Lord σε πολύ μεγάλα κέφια, ίσως γιατί μόλις είχαν ξεφορτωθεί τον Men in Black και δεν τίθεται θέμα αν λείπει ή όχι ο Ritchie Blackmore. Το καταλαβαίνεις από τον τρόπο που παίζονται εδώ τα τραγούδια, χωρίς τους ατελείωτους και φαντεζή αυτοσχεδιασμούς του Ritchie, καθώς ο Steve Morse έχει εντελώς διαφορετικό στυλ στην κιθάρα. Κρίνω ότι είναι ένας καταπληκτικός κιθαρίστας, ο οποίος όμως είναι πολύ καλύτερος και ουσιαστικότερος στο ομαδικό παιχνίδι παρά στα solo του. Total Abandon Australia 99, η δεκαετία του 90 τελειώνει, μόλις έχει κυκλοφορήσει το Abandon.
Είμαστε στην tour για την προώθηση αυτού του άλμπουμ, που μπορεί να μην ήταν και το καλύτερο άλμπουμ που κυκλοφόρησαν οι Deep Purple. Στο Total Abandon όμως ακούω μια μπάντα στη τρελά κέφια με φοβερή όρεξη και διάθεση και θέληση να διασκεδάσουν και να ξεσηκώσουν το διψασμένο κοινό της Αυστραλίας. Η line-up του group εδώ είναι Gillan, Glover, Lord, Pace και Morse, οι οποίοι δίνουν ένα κατά το δυνατόν εξαιρετικό live, εντελώς επαγγελματικό κατά κάποιο τρόπο, καμία σχέση με τα αυτοσχεδιαστικά και εξαντλητικά τζαμαριστά live των early 70s. Προφανέστατα και ο Steve Morse, ο οποίος παρότι τα κάνει τα solo του βέβαια εδώ πέρα, δεν είχε και πρωταγωνιστικό ρόλο στην μπάντα, οπότε και οι εκτελέσεις των κομματιών είναι πιο πολύ by the book, ας το πούμε, δηλαδή δεν ξεφεύγουν και πολύ της αρχικής παρτιτούρας. Εκτός βέβαια του αμήχανου 15 λεπτού Speed Kings, το οποίο ενδιαφέρον έχει κόντρα μεταξύ Lord και Morse. Είναι μία από τις λίγες φορές που ακούμε και τον Glover να σολάρει στον μπάσο και που ακολουθείται και από ένα απίστευτο solo του Pace στα drums. Κατά τα άλλα, Almost Human, Watching the Sky και Bloodsucker από το album Abandon. Bloodsucker βέβαια που εντάξει, είχε πρωτοεμφανιστεί στο άλμπουμ στο In Rock, αλλά το ξανααναβιώσανε μέσα από το Abandon. Ted the Mechanic και Sometimes I Feel Like Screaming από το Perpendicular, και όλα τα υπόλοιπα βέβαια εκτός από ένα σχετικά αδιάφορο Perfect Stranger είναι τα classics της περίοδου των αρχών των 70s. Με ίσως το Woman from Tokyo σε μία από τις καλύτερες εκτελέσεις που έχω ακούσει. Τώρα, παρότι σε ολόκληρο το Total Abandon κρίνω ότι ο Steve Morse είναι εκπληκτικός, το κομμάτι που θεωρώ ότι είναι το πιο αδιάφορο και το πιο βαρετό από όλα είναι το solo που κάνει εδώ, το Steve Morse guitar solo δηλαδή, το οποίο είναι εντελώς ανούσιο, ενώ και οι γέφυρες που κάνει μεταξύ των κομματιών στο medley που εισάγουν στο Smoke on the Water είναι πραγματικά επίσης τραγικές. Overall όμως πρόκειται για ένα πάρα πολύ καλό live. Λοιπόν, Perfect Strangers Tour, η παγκόσμια περιοδεία που ακολούθησε την ακοφαντική επανασύνδεσή τους με τη θρυλική Mark II και την κυκλοφορία του καταπληκτικού Perfect Strangers, του άλμπουμ δηλαδή με το οποίο επέστρεψαν κάπου εκεί γύρω στα 1984. Το συγκεκριμένο live λέγεται In the Absence of Pink, Nebworth 85, και νομίζω ότι είναι το καλύτερο live που κυκλοφόρησε από αυτή την περίοδο. Είναι μια περίοδος των Deep Purple που λατρεύω ιδιαίτερα, γιατί αν εξαιρέσω το Deepest Purple που κυκλοφόρησε το 1980 αλλά ήταν συλλογή, αν εξαιρέσω το Deep Purple Live in London που κυκλοφόρησε το 1982 αλλά ήταν live, το Perfect Strangers ήταν το πρώτο studio album των Deep Purple που βίωσα στην εποχή που κυκλοφόρησε. Ήταν ένα άλμπουμ που μπήκε εντελώς αναπάντεχα στη ζωή μου, γιατί δεν περίμενα ότι οι Deep Purple θα επανενωθούν. Εξάλλου σε παραπέμπω και στο σχετικό βίντεο που έχω κάνει ειδικά για το άλμπουμ το Perfect Strangers. Το link του είναι κάπου πάνω δεξιά στο βίντεο που βλέπεις αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, ο τίτλος αυτού του άλμπουμ προέρχεται από λόγια του Ian Gillan, προλογίζοντας το A Gypsy's Kiss, αναφερόμενο στη βροχή και στα τεχνικά προβλήματα που καθυστέρησαν την έναρξη του σετ. Και μάλιστα λέει, δηλαδή αυτό που χρειαζόμαστε όλοι τώρα, λέει, είναι άλλη μια τεράστια ποσότητα από ροζ, αλλά ελείψη ροζ ειδού μερικά blues. Τώρα βέβαια δεν καταλαβαίνω και πολύ τι σημαίνει αυτό, αλλά δεν πειράζει. Φυσικά και τα τραγούδια που ευχαριστιέμαι περισσότερο σε αυτό εδώ το set είναι από το album το Perfect Strangers, όπως τα Nobody's Home, Gypsy's Kiss, Perfect Strangers, το οποίο το έχουν παραφράσει σε Perfect Street Rangers, και μέσα από αυτό εδώ το live έμαθα και ποια είναι η ιστορία αυτού του τραγουδιού. Δηλαδή είναι η ιστορία μιας ποδοσφαιρικής ομάδας που κατά κάποιο τρόπο, επειδή πήγαινε τόσο χάλια, εκδιώχθηκε από το γήπεδό της και αναγκάστηκε να παίζει στους δρόμους της πόλης της, εξού και Perfect Street Rangers. Λοιπόν, επίσης από το εδώ υπάρχει το Knocking at Your Back Door. Και όλα τα υπόλοιπα είναι σχεδόν από την πρώτη περίοδο της Mark II. Επίσης από εδώ, δεν ξέρω για κάποιο λόγο, ευχαριστούμε πάρα πολύ και το medley που υπάρχει,
που έχουν κάνει με το Difficult to Cure και με το Space Tracking σε ένα κατά τα άλλα εξαιρετικό live. Τώρα δύο λόγια για το Perfect Strangers και για την tour που ακολούθησε την κυκλοφορία αυτού του άλμπουμ. Το Perfect Strangers ήταν το πιο επιτυχημένο εμπορικά άλμπουμ που κυκλοφόρησε ποτέ η μπάντα, ενώ η περιοδεία που το ακολούθησε ήταν τόσο επιτυχημένη που στο leg των Ηνωμένων Πολιτειών πρόσθεσαν πολύ περισσότερα shows, καθώς τα εισιτήρια γινόντουσαν ανάρπαστα σε χρόνο 0, και για το 1995 η Deep Purple σε ακαθάριστα έσοδα από συναυλίες ήταν πίσω μόνο από τον Bruce Springsteen, ο οποίος εκείνη την περίοδο έκανε περιοδεία για την προώθηση του άλμπουμ του Born in the USA. Επίσης από αυτή την περιοδεία υπάρχει και ένα άλλο live, το Perfect Strangers Live, το οποίο επίσης δεν έχω σε κάποιο μέσο, το έχω ακούσει όμως από το YouTube και έχω την εντύπωση ότι είναι ένα πάρα πολύ κακό live, κυρίως για το ότι ο Ian Gillan δεν είναι σε καθόλου καλή κατάσταση. Βέβαια ο άνθρωπος πάντα προσπαθούσε για το καλύτερο, όμως η φωνή του, δεν ξέρω, ο άνθρωπος είχε πάθει κάποια φαρυγγίτιδα. Το συγκεκριμένο live είναι προς αποφυγή. Λοιπόν, πώς θα πας με την κλασική μουσική? Εγώ πάλι κατά περιόδους τα πάω πάρα πολύ καλά. Concerto for Group and Orchestra. Δεν υπενήσωμαι βέβαια ότι ως μουσικό είδος ότι είναι και το καλύτερο κοντσέρτο που έχει γραφτεί ποτέ. Δεν είναι ούτε triple concerto του Beethoven, δεν πλησιάζει καν να είναι ένα double concerto του Brahms και πολύ περισσότερο δεν μπορεί να είναι ένα concerto de Aranjuez, ένα κοντσέρτο για κιθάρα. Και δεν είναι τυχαίο που αναφέρω αυτά τα τρία κοντσέρτα, γιατί το triple concerto του Beethoven το θεωρώ το καλύτερο κοντσέρτο που έχω ακούσει ποτέ μου. Το double concerto του Brahms είναι το πιο heavy metal κοντσέρτο που έχω ακούσει ποτέ μου από συνθέτη κλασικής μουσικής. Και το Concierto de Aranjuez βέβαια του Joaquin Rodrigo, που είναι ένα από τα πιο αισθησιακά κοντσέρτα που έχουν γραφτεί ποτέ, και φυσικά είναι ένα κοντσέρτο για κιθάρα. Υποτίθεται ότι πιο κοντινό, ας το πούμε, σε ένα ροκ αυτή. Πέρα από όλα αυτά βέβαια πρόκειται για ένα πραγματικό έπος των Deep Purple. Είναι ένα έργο το οποίο αναδεικνύει την μουσική ιδιοφυΐα πρωτίστως του John Lord και δευτερευόντως βέβαια και όλων των υπολείπων Deep Purple. Είναι το πρώτο επίσημο live album και πρώτο album που κυκλοφόρησε ποτέ η θρυλική Mark II, και η σύμπραξη της μπάντας σε εκείνη την εποχή με την Royal Philharmonic Orchestra υπό την καθοδήγηση του Malcolm Arnold εκτόξευσε τη δημοτικότητα του group σε δυσθεώρητα ύψη. Δημιούργησε τριβές όμως μεταξύ των κορυφαίων μελών της μπάντας, κυρίως μεταξύ του John Lord και του Ritchie Blackmore, γιατί κατά κάποιο τρόπο το συγκεκριμένο έργο τους είχε φέρει σε κάποιο καλλιτεχνικό αδιέξοδο ως προς την πορεία που θα έπρεπε να ακολουθήσει η μπάντα. Ευτυχώς τα ενία δόθηκαν γρήγορα τότε στο Ritchie Blackmore, ακολούθησε πάρα πολύ γρήγορα το Deep Purple in Rock και όλα τα υπόλοιπα φυσικά είναι ιστορία. Τώρα, ως προς το Concerto for Group and Orchestra, είναι ένα έργο το οποίο επισκέπτεται συχνά πυκνά το πλατό του Πικάπου. Είναι ένα έργο που κάθε φορά που το ακούω το ευχαριστούμε πάρα πολύ, το αγαπάω πάρα πολύ, και εκείνη τη βραδιά οι Deep Purple εκτός από το Concerto for Group and Orchestra έπαιξαν και τα Child in Time και Ring That Neck, τα οποία υπάρχουν στην έκδοση σε CD. Το Deep Purple Live in London ίσως είναι παραδόξως το live της μπάντας με το οποίο είμαι πιο πολύ συναισθηματικά δεμένος, και αυτό γιατί ήταν το πρώτο ever live album που άκουσα στη ζωή μου. Το set list του Live in London είναι κυρίως από το Burn που είχε μόλις κυκλοφορήσει τότε. David Coverdale και Glenn Hughes έχουν αντικαταστήσει τους Ian Gillan και Roger Glover αντίστοιχα, τους οποίους ξεφορτώθηκε ο Ritchie Blackmore γιατί δεν τέριαζαν, λέει, στο στυλ της μουσικής που ήθελε να συνεχίσει ο ίδιος τους Deep Purple. Αυτά είναι το δεύτερο επίσημο
επίσημο live της Mark III μετά το Made in Europe, γιατί ενώ είχε ηχογραφηθεί το 1974 για ραδιοφωνική μετάδοση μέσω BBC, σε βινίλιο κυκλοφόρησε μόλις το 1982. Εξαιρετικά δοσμένα όλα τα τραγούδια εδώ μέσα, διανθισμένα το καθένα με εκπληκτικά σόλο, αυτοσχεδιασμούς και πάρα πολύ καλές ερμηνείες. Πολύ καλή και η εκτέλεση του Smoke on the Water, τραγούδι της Mark II, αλλά κάτι έπρεπε να παίξουμε για να γεμίσει το set. Ένα υπερβολικά ίδιο σε set list, σε ατμόσφαιρα, σε παίξήματα, σε solo, με τις ίδιες ατάκες και εξυπακούεται με την ίδια line-up, είναι και το California Jamming, το οποίο ηχογραφήθηκε με διαφορά πάρα πολύ λίγων ημερών σε σχέση με το Live in London. Η μπάντα είναι και στα δύο live σε εξαιρετική φόρμα. Coverdale και Hughes τα ντουζένια τους, Lord και Pace εγγύηση, κλασική δύναμη της μπάντας, Ritchie Blackmore σε πολύ μεγάλα κέφια, γιατί όπως είπαμε έχει μόλις ξεφορτωθεί τα δύο αγκάθια. Κέφια βέβαια τα οποία δεν θα κρατήσουν και για πολύ, γιατί δεν θα περάσει ούτε ένας χρόνος από την ηχογράφηση αυτού εδώ του άλμπουμ, όπου ο Ρίτσι θα εγκαταλείψει για πρώτη φορά το ίδιο του το δημιούργημα. Μια πολύ ιδιαίτερη κυκλοφορία, ένα θρυλικό διπλό άλμπουμ που κάνει capture τη δυναμική της θρυλικής Mark II στα live της σε δύο διαφορετικά χρονικά σημεία, μετά από τις δύο κατά γενική ομολογία καλύτερες κυκλοφορίες studio album, μετά του In Rock γύρω στα 1970 και μετά του Machine Head το 1972. Έτσι εδώ το πρώτο δισκάκι είναι από μια συναυλία στα στούντιο του BBC στο Λονδίνο στις 19 Φεβρουαρίου του 1970, λίγο πριν την κυκλοφορία του In Rock, αλλά τα Child in Time και Speed King έχουν ήδη δει το φως της δημοσιότητας και μαζί με τα τότε live classics κληρονομιά από την Mark I, τα Ring That Neck και Mantrey Crew αποτελούν το set. Το δεύτερο δισκάκι είναι από μια επίσκεψη της μπάντας επίσης στα στούντιο του BBC στις 9 Μαρτίου του 1972, την εποχή που κυκλοφόρησε ο γκόλιθος που ακούει στο όνομα Machine Head, και σχεδόν όλο το σετ του δεύτερου δίσκου είναι από αυτό το άλμπουμ. Μια καθόλου συγκλονιστική κυκλοφορία, ειδικά το δεύτερο δισκάκι, που αφού κάποια στιγμή είχα χορτάσει και είχα στην κυριολεξία λιώσει το Machine Head, μέσα από αυτό κάποια στιγμή, κάποια χρόνια αργότερα, σχεδόν ξανανακάλυψα το τεράστιο αυτό άλμπουμ, το Machine Head. Και αυτό γιατί μέσα από αυτό το live ακούω κάποιες απίθανες μπασογραμμές του Roger Glover, ακούω κάποιες απίστευτες σωλιές και γεμίσματα από τους Lord και Blackmore που δίνουν ένα άλλο χρώμα και ένα άλλο ενδιαφέρον σε κάποια από τα κομμάτια του Machine Head, και όλο αυτό το πακέτο έτσι να μου δίνει μια πολύ πιο blues διάσταση του τεράστιου αυτού άλμπουμ. Τώρα στην έκδοση σε CD του Deep Purple in Concert, τα κομμάτια στο πρώτο set τα προλογίζει ο θρυλικός DJ και παραγωγός του BBC ο John Peel, ενώ στο δεύτερο set τα τραγούδια τα προλογίζει ένας άλλος πολύ φημισμένος παραγωγός του καναλιού, ο Mike Harding. Δεύτερο set το οποίο στο CD είναι ακόμα πιο χορταστικό, γιατί έχει μέσα και τα Maybe I'm a Leo και Smoke on the Water. Που είχαν παιχτεί στην συγκεκριμένη συναυλία, και φυσικά και το Lucille του Little Richard που ήταν το κερασάκι στην τούρτα αυτού του καταπληκτικού σετ. Προφανώς και γνωρίζω ότι οι περισσότεροι από εσάς που έχετε φτάσει να βλέπετε το βίντεο μέχρι αυτή τη στιγμή ήσασταν σίγουροι για το νούμερο 1. Ό,τι και να πεις για αυτό το άλμπουμ είναι πραγματικά λίγο. Αν θα έπρεπε να έχεις ένα και μόνο live των Deep Purple, τότε μάλλον το Made in Japan σου φτάνει και σου περισσεύει. Ό,τι διέκρινε την μπάντα εκείνη την περίοδο της ζωής της αντικατοπτρίζεται απόλυτα στο Made in Japan. Η εκπληκτική χημεία που είχε αναπτυχθεί μεταξύ των μελών του group και ήταν κάτι παραπάνω από φανερή στα Deep Purple in Rock, Fireball και Machine Head, οι αυτοσχεδιασμοί, οι εμπνεύσεις, τα solo, η ενέργεια, το πάθος, το συναίσθημα, το ότι η μεγάλη δύναμη του group ήταν το ότι ήταν μια live μπάντα, όλα αυτά υπάρχουν εδώ στο μέγιστο βαθμό. Οι εκτελέσεις των κομματιών είναι πραγματικά εξωπραγματικές. Τα περισσότερα από αυτά, με όλες τις παραλλαγές τους και τα solo και τους αυτοσχεδιασμούς,
είναι σχεδόν καλύτερα από ότι η πρωτότυπη έκδοσή τους, η πρωτότυπη στούντιο έκδοσή τους, δηλαδή κάτι πραγματικά σχεδόν ακατόρθωτο. Για μένα το Child in Time είναι το καλύτερο live Child in Time που έχει καταχωρηθεί σε live album των Deep Purple, με την πιο politically correct εισαγωγή από John Lord, ο οποίος σε όλες τις υπόλοιπες live εκτελέσεις που το έχω ακούσει συνήθιζε να την παραποιεί κάπως. Τα Highway Star και Smoke on the Water είναι πραγματικά από άλλο πλανήτη. Τι να πεις τώρα για τα solo του Ian Pace, τι να πεις για τα παίξήματα του John Lord, τι να πεις για τις μπασογραμμές του Roger Glover, τι να πεις φυσικά για την τέχνη του Ritchie Blackmore, τι να πεις για τον απίστευτο αυτό frontman τον Ian Gillan, τι να πεις φυσικά και για το ντουέτο του Ritchie με τον Ian στο Strange Kind of Woman. Αν πάλι μια γκρίνια σου αφορά την 20 λεπτή εκτέλεση του Space Tracking, σε κατανοώ απόλυτα, ούτε και εμένα είναι το tour de force μου, αλλά τα αγόρια μας τι να κάνουμε πάνω σε αυτό το κομμάτι συνήθιζαν να τζαμάρουν, να αυτοσχεδιάζουν και να σολάρουν, και σε αυτό βέβαια, αλλά και στα Lazy, The Mule και Strange Kind of Woman. Δεν υπάρχουν και άλλα λόγια να πει κανείς για αυτό το συγκλονιστικό live, για το οποίο στα 25 του γενέθλια κυκλοφόρησε μια remastered έκδοση, όπου σε διπλό CD, στο πρώτο CD υπάρχει όλο το κανονικό το live, ενώ στο δεύτερο CD υπάρχουν και τα Black Knight, Speed King και Lucille, κομμάτια τα οποία υποτίθεται τα έπαιζε η μπάντα ως anchors στις τρεις θρυλικές αυτές συναυλίες που έδωσε στη χώρα του ανατέλλοντος ήλιου και που έμελε να είναι ίσως το καλύτερο live album που κυκλοφόρησε ποτέ από rock μπάντα.